αυθόρμητα, λίγο πιο αυθόρμητα. Τι αυθόρμητο κόσμο έχω σήμερα, λέμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κίκη Βογιατσόπουλου. Καλά ρε παιδιά, ευχαριστώ είναι σήμερα. Δηλαδή, καταρχήν, άμα δεις τον Κυριάκο να έρθει να συζητήσει δουλειά, το λες που είναι το βιογραφικό, τρομάζεις μόνο από το βλέμμα. Λες πάρτε το μπούστι, μην έχουμε άλλα. Ο Σαλονικός ψηφίζει με τρόπο να το γέλιο. Σε λέει φτάνει με το ψωμιάδι αρκετά καλά, σαν να βγάλουμε το πουτάρι. Έβγαλε ψωμιάδι που τον έλεγα, άσε με ρε Παναγιώτη να σε κάνω άρωμα, με φίρμα το όνομά σου. Παναής, Παναής. Όχι, σε μιλάω μεγάλη και πόμα το κεφάλι του, είναι μεγάλο, ξέρεις, τι ώρα. Τετράγει κεφάλα, όχι μαλακίες. Τα πέλη θα γοητεύσει το Σόιμπλε. Λέω, πώς το γοητεύσει ρε πως μου, μαζεύει καπάκια τον Μπάρ Καρότς. Λαγός τη φταίρει έτσι κακό της κεφαλής του, κύριε Γερμανά. Δηλαδή, ο θάνατος από τη ζωή είναι ένα μονοπάτι και ο κόλος από το μουνί, δυο δάχτυλα και κάτι. Βγαίνει ο Κατρούγκαλος και είσαι εντάξει θα κοπούνε, σαν να λέει στα αρχίδια από μένα. Δικές μου. Εγώ θα τις πάρω. Ό,τι μίζα για τις καθαρίστρες την πήρα. Έτσι έγινε και πολιτικά και ιδεολογικά πάω. Ναι, σε μιλάω τώρα σύνθημα που δεν θα το σκεφτεί άλλη πολιτική νεολαία. Κρύο γαμιέται η μάνα σου. Γιατί ξέρεις τι πατές μου τους Αθηναίους, έρχονται αυτοί, πού θα πάμε το μεσημέρι, πού θα μας πάτε το βράδυ, αύριο τι λέει, τι κάνετε. Τώρα μιλάμε για Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, εργάσιμες. Άμα πας εσύ, έλα ρε, πότε κι όλα έφυγες. Δεν πρόλαβα να σε δω. Οι Σεραίοι όταν πάνε στο Παρίσι, στα Σέρας δεν μιλούνται. Και εκεί που βρίσκονται, στο Μοπαρνέα, λέει ένας αυτό είναι μερικοί έννοιες, δεν είναι. Δηλαδή, τα μούτρα για Παρίσι είναι μαλάκα, όχι τα δικά σου. Αλλά με δυο κεραδιές. Εγώ από μικρός ήθελα να σκοτώ να φύγω από τα Σέρας, το πατέραμε όλοι. Ο Σέριος θέλει να φύγει από τα Σέρας να πάει στη Θεσσαλονίκη, ο Σαλονικός θέλει να φύγει από τη Θεσσαλονίκη να πάει στην Αθήνα. Ο Αθηναίος θέλει να φύγει από την Αθήνα να πάει στη Νέα Υόρκη. Εκείνοι του Νιορκές όλοι πάμε, δεν έχει που να πάει. Δηλαδή, ανέβαινε και στους πράκτορες προς το λεωφορείο, αυτές πήγαιναν εκεί πέρα, τσικ, άλλαζαν, δεν βολεύονταν. Μην πηγαίνετε σε Ορφούρτ σαν τις Κουστιρίτσες. Όπου και να καθίσετε ήλιος θα σας πιάσει. Κοιτά τη σουφούλα έχει πολλές στροφιές. Αυτό μάνα μου δεν γίνεται να σου εξηγήσω, ξέχανα παιδιά. Μας οι γιορτές, ήτανε όμιλος